κύριος Παπακοσταντίνου πριν ότι το πρόβλημα της Ελλάδος ήταν οι δαπάνες. Για χάρη συζήτησης, να ξεκινήσουμε από αυτό. Μάλιστα. Είπε πολύ σωστά στην ομιλία του στη Βουλή το Σεπτέμβριο του 8 κύριος Παπακοσταντίνου, μάλιστα, ότι σε μια οικονομία σε ύφεση, αν αυξάνεις τους φόρους, είναι τρέλα. Το 2009 η Ελλάδα όντως ήταν σε ύφεση, όπως όλες οι χώρες της Ευρωζώνης. Σας θυμίζω το 2008 η παγκόσμια οικονομική κρίση της Lehman Brothers χτύπησε όλη την ευρωπαϊκή οικονομία. Παρά το 2010, τότε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας επέμενε ότι η χώρα είναι θωρακισμένη. Και όντως ήταν θωρακισμένη το 8. Όντως ήταν θωρακισμένη το 8. Το 8 η κρίση δεν χτύπησε την Ελλάδα. Το 8 η κρίση δεν χτύπησε την Ελλάδα. Είχαμε ήδη έλλειμμα. Το 10, το 10 η Ελλάδα είχε πρόσβαση στις διεθνείς αγορές και έπρεπε να αντιμετωπίσει τρία προβλήματα. Έλλειμμα, ύφεση, χρέος. Το έλλειμμα στον τομέα των δαπανών, σας θυμίζω το μεσοπρόθεσμο ήταν πάλι 50% φόροι, 50% δαπάνες. Συνεχίσατε αυτή τη λογική των φόρων σε μια οικονομία που κατέρε. Την πραγματική οικονομία την αγνοήσατε. Το δόγμα Παπακοσταντίνου έλεγε πρώτα θα λύσω το έλλειμμα και μετά αυτόματα θα έρθει η ανάπτυξη. Στην πράξη είδαμε ότι αυτόματα δεν έχετε τίποτα. Και το θέμα χρέους. Θυμάμαι τις ομιλίες σας. Και το θέμα χρέους το ξεχάσαμε. Ιδιωτικοποίηση, ξέρετε, δεν περιλάμβανε το πρώτο πρόγραμμα. Δεν περιλάμβανε μέτρα να μειώσουμε το χρέος. Το ξεχάσαμε το χρέος. Και μετά τι έγινε. Η βαθύτατη ύφεση οδήγησε σε αύξηση του χρέους και τελικά σε αύξηση του ελλείμματος. Δεν βγήκαμε πίσω στις αγορές το 2011 όπως περιμένατε. Αναγκαστήκαμε να πάμε στη δεύτερη δανειακή σύμβαση, η οποία τουλάχιστον δεν περιλαμβάνει νέους φόρους. Από εδώ και πέρα το ερώτημα είναι το εξής. Μα τι λέτε, δεν περιλαμβάνει νέους φόρους. Θα πάρουμε μέτρα ανάπτυξης. Το δεύτερο μνημόνιο δεν περιλαμβάνει. Το δεύτερο μνημόνιο δεν στηρίζεται τόσο πολύ στη λογική των φόρων. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε λοιπόν ακριβή τη λέξη. Μιλάει και μείωση φόρων. Μιλάει και για μείωση φόρων. Δεν έχουν μπει νέοι φόροι. Έχουν μπει νέοι φόροι. Με συγχωρείτε, το δεύτερο μνημόνιο προβλέπει ναι ή όχι ορισμένα πράγματα που έχουν να κάνουν με τη μείωση του αφορολόγητου. Νέο φόρο προβλέπει το μεσοπρόθεσμο. Προβλέπει συγκεκριμένα τον Ιούνιο να κατατεθεί νέο φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο θα είναι δημοσιονομικά ουδέτερο. Αυτό που τώρα μην το είναι δημοσιονομικά ουδέτερο. Επειδή είναι άρα καλό, σημαίνει ότι μας δίνει επιτέλους το δικαίωμα να αποφασίσουμε αν είμαστε υπέρ των επενδύσεων. Αν είμαστε υπέρ της δημιουργίας επενδυτικού κλίματος. Κάποιοι οποίοι είναι κατά των επενδύσεων. Αυτά τώρα στην πράξη είναι κάποιοι που είναι υπέρ του μεγάλου δημοσίου και είναι κάποιοι υπέρ του ιδιωτικού.